Στο προηγούμενο βίντεο επιβεβαιώσαμε και δείξαμε ποιοι είναι οι κύκλοπες και γιατί είναι η δημιουργία του όπλου του Δία. Σε αυτό το βίντεο θα αποδείξουμε πως ο Απολόδωρος έχει δίκιο αναφέροντας ότι οι κύκλοπες είναι οι δημιουργοί και της Κιναίας του Άδη. Όταν λέμε Κιναίοι, δεν μιλάμε για κράνος που παρεμηνεύουν και παραχαράσουν την ιστορία κάποιοι επίτηδες ή εν αγνία τους. Όταν λέμε Κιναίοι, εννοούμε και μιλάμε για ένα είδος λεοντής, ανάλογο με αυτό που φορούσε ο Ηρακλής, και έτσι όπως εμφανίζεται συμβολικά μετέπειτα και ο Μέγας Αλέξανδρος και άλλοι λοιποί μέσα από την τέχνη. Μιλάμε δηλαδή για το δέρμα του ζώου μαζί με το κάφκαλο, το πάνω μέρος του κρανίου του δηλαδή, το οποίο προσδένει και στηρίζει στο κεφάλι σαν κράνος, σαν καπέλο. Από τα ονόματά τους και μόνο καταλαβαίνουμε πως οι λεοντοί είναι από λιοντάρι, ενώ οι Κιναίοι είναι από Κίνα, δηλαδή από σκύλο ή λύκο. Πάντως σίγουρα δεν από την Κίνα. Πέραν το αστείο, όποιος φοράει τη συγκεκριμένη Κιναίη γίνεται αόρατος και είναι το βασικό όπλο του θεού Πλούτονα. Αλλά το δανείζει όπως αναφέρεται στη μυθολογία και σε άλλους θεούς ή ήρωες αν χρειαστεί. Τώρα που ξέρουμε τι σημαίνει και τι είναι η Κιναίοι, ας δούμε και τον Άργη. Τον κύκλοπα του κεραυνού για το όπλο του Δία, αλλά για τον Πλούτονα, αν το δούμε από αυτή την οπτική γωνία, σαν να κοιτάει προς τα κάτω, βλέπουμε ότι έχει τη μορφή σκύλου ή λύκου, δηλαδή ο Άργης αντιπροσωπεύει το ζώο της Κιναίας. Σε σφαιρική άποψη φαίνεται ακόμα καλύτερα όπως εμφανίζεται και στην εικόνα. Πάμε τώρα να δούμε και το Στερόπι, ο οποίος αντιπροσωπεύει την αστραπή στο όπλο του Δία, αλλά στην προκειμένη περίπτωση φαίνεται ξεκάθαρα ότι φοράει την Κιναίη και συγκεκριμένα εδώ είναι το κάφκαλο της Κιναίας επάνω στο κεφάλι του, και εδώ το δέρμα της, όπως φοριέται επίσης και η λεοντία αντίστοιχα. Βέβαια, εδώ κάτω από την Κιναή υπάρχει ακόμα ένα κάφκαλο, όπως θα δούμε και μετέπειτα στο βρόντι, το οποίο συμβολίζει κάτι, ή είναι από άλλη ιστορία, αλλά ο καθένας μπορεί να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Θα μπορούσαμε να δούμε και τον αόρατο Πλούτονα. Να σας πω την αλήθεια, ούτε εγώ περίμενα να βρω τον αόρατο βασιλιά του κάτω κόσμου του Άδη, αλλά αυτός εδώ που απλώνει το χέρι του να πάρει την Κιναή είναι ο θεός Πλούτονας, τον οποίο θα δούμε και στο βρόντι μετέπειτα. Από ό,τι καταλάβαμε, ο Στερόπης μας παρουσιάζει το πώς φοριέται η Κιναή με λίγα λόγια. Πάμε τώρα και στο βρόντι, να δούμε τι κάνει η Κιναή σε αυτόν που τη φοράει. Εδώ, όπως είδαμε και στο Στερόπι, υπάρχουν δύο κάφκαλα, το ένα μέσα στο άλλο. Και εδώ είναι και φιδιού μάλιστα, το οποίο συνδέεται μέχρι το χέρι και το σκύπτρο του Πλούτονα. Αλλά επίσης υπάρχει και η αορασία, δηλαδή φαίνεται αμυδρά ο Πλούτονας σαν να είναι από νερό ή σαν ακτινογραφία, ώστε να καταλάβουμε τι κάνει η Κιναή. Δηλαδή ο βρόντις μας παρουσιάζει εν μέρη τι κάνει η Κιναή. Όπως είπαμε, το χέρι και το σκύπτρο του είναι ενωμένο με τα δύο κάφκαλα. Εδώ τώρα βλέπουμε το κάφκαλο φιδιού να έχει καπακώσει άνθρωπο, ο οποίος εμφανίζεται σε μορφή καπνού και έχει καπακώσει και ένα ακόμα κάφκαλο, όπως είδαμε και στο Στερόπι. Εδώ τώρα ο καθένας μπορεί να βγάλει τα συμπεράσματά του, καθώς στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν μυστήρια με τα οποία ο μοιημένος μπορούσε να εισέλθει στον κάτω κόσμο ζωντανός και να επιστρέψει και πάλι πίσω, αν ήταν τυχερός και δεν εγκλωβιζόταν για πάντα εκεί. Ένα τρανταχτό παράδειγμα είναι ο Οδυσσέας, αλλά υπάρχουν και άλλα, όπως ο Ηρακλής, ο Ορφέας και μερικοί άλλοι. Εδώ πάντως, σε αυτό το μέρος που εμφανίζεται ο Πλούτονας, υπάρχει μεγάλη ιστορία. Υπάρχει ο Ποσειδώνας, ο Πλούτονας, η Θεά Αθηνά, ο ψυχοπομπός Ερμής, αυτός που καθοδηγεί δηλαδή τις ψυχές των νεκρών και σύνδεση μεταξύ τους. Και υπάρχει σε αυτό το σημείο, μάλλον, ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η κρίση της ψυχής κατά την είσοδο στον Άδη για τους νεκρούς. Αλλά ακόμα δεν μπορώ να πω κάτι με σιγουριά. Όλα αυτά λοιπόν είναι σκαλισμένα πάνω στη γη από τη γέννησή της μέχρι και σήμερα. Δεν υπάρχει καμία αλλαγή στον γεωφυσικό σχηματισμό του πλανήτη μας εκτός από μικρές αποκλίσεις. Δεν έχουν μετακινηθεί οι Ήπειροι και δεν έχει αλλάξει τίποτα από αρχαιοτά των χρόνων. Από τον Δία, τον Πίγασο, τον Πλούτονα, τη Μέδουσα και άλλα πολλά που θα δούμε πάνω στη γη σχεδιασμένα, αποδεικνύουν πως πράγματι η γη από την πρώτη στιγμή της δημιουργίας της μέχρι και σήμερα έχει υποστεί πολύ μικρές αλλαγές, ακόμα και μετά από τόση εκμετάλλευση που έχει δεχτεί στα τόσες χιλιάδες χρόνια από όλους εμάς. Ελπίζω να απολαύσατε ακόμα ένα βίντεο που αποδεικνύει τη μήτρα των πολιτισμών, αλλά και να μάθατε κάτι που δεν θα το μαθαίνατε από πουθενά αλλού. Καλή σας συνέχεια και μην ξεχνάτε, υποστηρίξτε το βίντεο, την έρευνα, το κανάλι αυτό, αφήστε το σχόλιο σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.